Ο τελικός Ελλάδα-Αργεντινή, πάρα πολύ. James για 3. Δεν σου πάει για 3. Γεια σας, τέλος, γεια τέλος, σας. τέλος, τέλος, τέλος. Γεια σας, γεια σας. Τέλος. Γεια σας. Η Ελλάδα είναι στο τελικό, ό,τι και αν συμβεί. Ναι, νικήκαμε. Η Ελλάδα είναι στο τελικό. Κοιτάξτε, ποδοσφαιρικό σουτ από τον Παπαλουκά. Σουτ βολέ. Ναι, η Ελλάδα είναι στο τελικό. Η Ελλάδα θα παίξει την Κυριακή στις 4:30. Όχι. 1:30. Όλα Ελλάδος, τα έχω χαμένα και εγώ τώρα. Λογικό είναι. Το τελικό του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Η πρώτη ελληνική ομάδα στην ιστορία η οποία παίρνει το ειστήριο για να παίξει ξανά το σιρτάκι. Για να παίξει στο τελικό του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιτυχία στον ομαδικό αθλητισμό. Βγάζουμε έξω τα μετάλλια, τα χρυσά μετάλλια στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά είναι πια η αποθέωση της ομάδας, η αποθέωση της προσπάθειας. Είναι αυτό που η Ελλάδα δεν το κατακτά απλώς. Απόψε το διδάσκει. Πόσες μέρες είμαστε εδώ? Πολλές, σχεδόν 3 εβδομάδες. Πηγαίνει στο 8-0. Έχει πετύχει το 8ο θαύμα. Και πλέον μπορεί να κοιτάξει τα μάτια οποιαδήποτε ομάδα στον κόσμο, να την κατατροπώσει. Και Βασίλη έχει ρίξει $80 εκατομμύρια στο παρκέ, στο Καναβάτσο. Τα έριξε με πολύ μεγάλο θόρυβο. Χάρη σε αυτήν την ομάδα, σε αυτά τα παιδιά του Παναγιώτη Γιαννάκη που το πίστεψαν, ίσως περισσότερο και από εμάς, ήταν υποψιασμένοι, διαβασμένοι, σκεπτόμενοι και όχι απλώς έμειναν στις αξίες που τους έχει τάξει ο Γιαννάκης, εδώ στις και αποχωρεί περίληπος, αλλά έκαναν την υπέρβαση που λέγαμε ότι θα θέλαμε στην αρχή. Η υπέρβαση έγινε. Έχεις καταλάβει. Δεδομένο, τώρα το συνειδητοποίησαμε. Μίνιμουμ το αργυρό. Μίνιμουμ το αργυρό. Τούτο εδώ που έλεγε κάποτε στη Σεούλ, εδώ κοντά δηλαδή. Το Ευρωμπάσκετ, όπως καταλαβαίνεις, το Ευρωμπάσκετ ήταν το πρόγευμα. Και τώρα πάμε στο κυρίως γεύμα της Κυριακής, φίλες και φίλοι. Γιατί όπως είπε και κάποιος ότι φτάσαμε πέρυσι στην Ιθάκη και θέλουμε μια Οδύσσια από την αρχή. Και αυτό την έχουμε την Οδύσσια. Είμαστε ξανά λίγο πιο έξω από την Ιθάκη. Να γυρίσουμε για λίγο, εκτός αν μπορούμε να μείνουμε. Παρακαλώ να μας ειδοποιήσετε από την Αθήνα, μπορούμε να μείνουμε, να ζήσουμε μαζί αυτές τις μεγάλες σκηνές. Σε λίγο θα πάμε στη μειχτή ζώνη. Εκεί ο Βαγγέλης Ιωάννου θα υποδεχθεί τους θριαμβευτές του σημερινού αγώνα. Ο Γιαννάκης, ο Ζήσης, ο Θοδωρής με τις 12 assist και τους 8 πόντους. Ο οδοστρωτήρας Baby Sack που έβαλε 14 πόντους και απέδειξε πόσο δίκαιο είχαν οι Clippers που τον επέλεξαν στον draft. Ο Σπανούλης, πρωτοσκόρερ με 22, έστειλε το πιλετάκι στο Σέιν Μπατιέρ. Ο Φώτσης με 9, ο Χαλτιβρέτας με 2, ο Τικούδης με 8. Πολύ μεγάλη συμμετοχή και 4 rebound. Ο Τζατσαρής με 3, ο Βάλτο αγόρι μου, ο τρισδιάστατος Διαμαντίδης με 12, 3 rebound, 5 assist. 2 κλεψίματα, 1 τάπα. Η τάπα που άλλαξε την ιστορία του αγώνα. Ο Παπαδόπουλος με 8 και ο μεγάλος αρχηγός, ο Κακιούζης με 15, 6 rebound και όλες τις βολές στο πλεκτό. Κοιτάξτε, να πάμε να χορέψουμε κι εμείς. Θα πάμε, είναι δεδομένο από εκεί πέρα. Σε όλες τις στατικές κατηγορίες, εκτός από τα block shots και τα επιθετικά rebound, η Ελλάδα είναι μπροστά. Και ο Ζήσης. Και ο Ζήσης βεβαίως. Μα αυτός είπε ότι ακόμα και ο αέρας τον πειράζει εκεί που έχει χτυπήσει το ζυγωματικό. Δεν έχει το θεότικο Ζήσης. Και πρέπει να πούμε ότι έχουν περάσει, έχουν παρελάσει όλοι οι συνάδελφοι σχολιαστές από όλες τις χώρες πλην Αμερικής για να μας δώσουν συγχαρητήρια. Οι Αμερικανοί δεν είναι εδώ, την είχαν αμφιστεί τη δουλειά. Το κάνουν από το στούντιο στο ESPN2. Ακριβώς. Μόνο ο Γιαννάκης πολιορκείται κάτω στη μειχτή ζώνη. Πρέπει να πάμε ένα διαφημιστικό μήνυμα και ξαναγυρίζουμε.